This is the prettiest Dimakio I've ever seen in Greece. Πρέπει να πει ότι είναι το πιο όμορφο δημαρχείο που έχει δει στην Ελλάδα. Πολύ ωραίος ο κήπος, το πώς είναι το σπίτι. Yeah, it's a beautiful building. It's lovely. Να σας καλωσορίσω εγώ ως δήμαρχος στην πόλη μας και να σας πω ότι είναι χαρά μας που σας έχουμε στην πόλη μας ως επισκέπτες. Χαρά να σας έχουμε για περισσότερο διάστημα για να συζητήσουμε και διάφορα θέματα που απασχολούν την κοινωνία μας εδώ. Είτε αυτά είναι κοινωνικά, είτε είναι οικονομικά θέματα. The pictures you have in the town and the impression have you even for more town, so that you have the ability to discuss even to go more in depth, not only the social issues but economic issues as well that concern the society. Πρέπει να σας πω ότι είχαμε και επισκέψεις από τους προκατόχους σας, είχαμε εξαιρετική συνεργασία και θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε και στις εκδηλώσεις που πραγματοποιούμε και ως Δήμος, αλλά και γενικότερα στη Φλώρινα, όπως είναι οι εκδηλώσεις οι πολιτιστικές που κάνουμε το καλοκαίρι, επίσης και τα πρέσβεια που γίνονται, οι σημαντικές εκδηλώσεις αυτές οι μεγάλες που γίνονται. He wants to say that your predecessors have been visiting Florina and he would like to extend an invitation to various events that we organize in the city, not only the city of Florina, cultural events mainly, but also a major event that they organize in the summer that is called Prespia, and they're doing it near the lakes of Prespia. I have to tell you, I actually read about the Precipice Lake in the Washington Post newspaper, a travel article about it a couple of years ago. So you're even not new. Που είχε διαβάσει στην εφημερίδα Washington Post ένα άρθρο για τις λίμνες της Πρέσπας. So you guys are famous. Άρα είμαστε διάσημοι. It was very, very complimentary. It really is. Ήταν πάρα πολύ θετικό άρθρο για τις λίμνες. Επίσης θα είναι πολύ καλό αν μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεργασία με τον εμπορικό ακόλουθο, όπως ακριβώς λέγεται, με το επιμελητήριο των αντίστοιχων που έχετε, για κάποια προϊόντα τα οποία παράγονται γενικότερα στο πρώην νομό Φλώρινας, όπως λεγόταν ο νομός, και ειδικά και στον Δήμο Φλώρινας, μια συνεργασία εξαγωγής προς τις ΗΠΑ. Να βοηθήσουμε τους επιχειρηματίες αυτούς στην δύσκολη αυτή κρίση που περνάμε, ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε περισσότερο. Robert, what the mayor is saying is that he would love to have an extra meeting and possible cooperation with either the commercial attaché or a chamber that we would propose to them, so that they talk about the producers that exist in the prefecture of Florina, and they produce various local products on how to export to the US, so that the city can help a little bit those businesses to open up the horizons of how to do business in the United States. Yeah, absolutely. We'd love to help with that. We do have a commercial attaché based in the embassy, but he does cover all of Greece, and we know he's expecting to come up to northern Greece probably later in the summer, his next planned visit. Έχουμε εμπορικό ακόλουθο στην Πλευρία στην Αθήνα και έχει στο πρόγραμμά του να ταξιδέψει στη Βόρεια Ελλάδα, μάλλον προς το τέλος του καλοκαιριού. Και ο Πρόξενος είπε absolutely, δηλαδή οπωσδήποτε θα τον ενημερώσει σχετικά, ώστε να συμπεριλάβει και τη Φλόρινα. There are definitely, Greek products have a good reputation in the American market. Everyone is eating Greek yogurt. Many famous Greek brands like Faye are already there. Τα ελληνικά προϊόντα έχουν μια πολύ καλή φήμη στην Αμερική. Όλοι τρώνε για σας. Η κυρία Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχουμε εξαιρετική φήμη στην Αμερική τα ελληνικά προϊόντα. Παράδειγμα το γιαούρτι, η φάγη, ας πούμε, πουλάει στην Αμερική έχει πολύ καλή φήμη. Δηλαδή ήδη έχουν ένα καλό όνομα τα ελληνικά προϊόντα. Αυτό είναι καλό, γιατί οικονομικά δεν έχουμε καλό όνομα. Τουλάχιστον τα προϊόντα να έχουν καλό όνομα. This is very good, he says, because economically we don't have a good name, so at least it's nice for the products to have Vevos, yes, no, absolutely. Americans have a fondness for Greece because we know that our system of government was born here. So Americans know that we have our roots in Greece. Οι Αμερικανοί γνωρίζουν ότι έχουν ρίζες στην Ελλάδα, γιατί το σύστημα της κυβέρνησής τους γνωρίζουν από πάρα πολύ μικρή ηλικία ότι βασίστηκε στις ελληνικές αρχές δημοκρατίας. So, in a lot of ways, the American mindset you learn from a very early age that, sort of our system of governance comes from Greece, and people always know things that, they may not know a million things about Greece, but they know about the Parthenon, they know about mythology, and they know about the Mediterranean diet. So they're all positive associations that people have in their heads.
στην Αμερική από πολύ μικρή ηλικία μαθαίνουν για το πώς ήταν η αρχαία Ελλάδα κτλ. Και επίσης μαθαίνουν και ότι το σύστημά τους βασίστηκε πάνω στις αρχές της αρχαίας ελληνικής δημοκρατίας. Και μπορεί να μην ξέρουν πολλές λεπτομέρειες, αλλά ο περισσότερος κόσμος στην Αμερική ξέρει για τον Παρθενώνα, για την Ακρόπολη που είναι, ξέρει για την ελληνική μυθολογία και επίσης γνωρίζουν και για την μεσογειακή δίαιτα. Οπότε αυτά που ξέρουν από πολύ μικρή ηλικία είναι πολύ θετικά για την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά τα λίγα από μένα. Να σε ακούσουμε και εσάς. Would like to hear Okay. what you can say about your tenure here, what you did. Μιλάω λίγο ελληνικά, αλλά συνεχίζω στα αγγλικά. Συγγνώμη. Κάνω πολλά λάθη στα ελληνικά. Αλλά μου αρέσει η ελληνική γλώσσα. Είναι μια δύσκολη γλώσσα, αλλά είναι πολύ ωραία. In that part you know. Έμαθα ελληνικά μόνο 10 μήνες πριν την δουλειά μου εδώ, αλλά ήταν από... Και εμείς όμως που δεν τον αφήνουμε να μιλάει πολύ ελληνικά. Τι? Ναι, βεβαίως. Her English is excellent and her English is excellent. Ναι, yes, φορές. We sometimes speak in Greek. But no, it's fantastic to be in Florida. I've actually been trying to find time to come here for a while. We this morning were in Castoria, and we just drove from Castoria here to Florida, and I have to say it's just beautiful. Είναι φανταστικό πραγματικά που επιτέλους ήρθε εδώ. Ήθελε να έρθει εδώ για πάρα πολύ καιρό. Η αλήθεια είναι ότι το λέγαμε κάθε φορά να πάμε στη Φλώρινα, να πάμε στη Φλώρινα. Βρέθηκε ευκαιρία σήμερα που πήγαμε στην Καστοριά και είπαμε ότι δηλαδή δεν γίνεται, πρέπει να πάμε και στη Φλώρινα. Και οδηγώντας από εδώ, ήρθαμε από την πίσω μεριά, από την Πύλα κτλ. Ο Πρόξενος κοιτούσε συνέχεια έξω από το παράθυρο και πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραία η φύση. Really, really beautiful. So now I'm annoyed with myself for not having come sooner. Και γι' αυτό και είναι λίγο στεναχωρημένος με τον εαυτό του που δεν ήρθαμε πιο νωρίς. But so, I mean, of course, as you know, one of the exciting reasons we're here is because of an opportunity for a young student who comes from Florida, who we're excited to give a great opportunity for this summer. Αλλά βέβαια ο βασικός λόγος που ήρθαμε σήμερα είναι γιατί έχουμε αυτή την ευκαιρία που δώσαμε σε μια μαθήτρια από τη Φλώρινα. Πολύ σημαντικό και σας ευχαριστούμε για αυτό. Για ένα μήνα το καλοκαίρι και πιστεύω ότι είναι μια καλή ευκαιρία. Yes. Well, you know, for us, we're thankful that there are so many good qualified applicants. We focused this year, as we did last year, and Markella can tell you, she's from our Information Resources Center at the Embassy, that we wanted to identify promising young students in Western Macedonia. Πρέπει να σας ενημερώσουμε ότι είχαμε πάρα πολύ ταλαντούχα παιδιά που κάνανε αίτηση και πάντα χαιρόμαστε να λαμβάνουμε τόσο πολλές αιτήσεις από παιδιά που έχουν πραγματικά πολλά προσόντα. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που το κάνουμε χρόνια και η συνάδελφος μπορεί να σας πει περισσότερα από την Αθήνα για τον Benjamin Franklin, την υποτροφία Benjamin Franklin που δίνουμε. Και πάντοτε είναι μεγάλη χαρά για μας να μπορούμε να ανακαλύπτουμε πολλά υποσχόμενα νέα παιδιά στην Ελλάδα που μπορούν να έχουν αυτή τη δυνατότητα. Πέρυσι δώσαμε την υποτροφία σε δύο παιδιά από την Κοζάνη, ένα κορίτσι και ένα αγόρι, και θέλαμε να συνεχίσουμε και φέτος την εστίαση που κάναμε στη Δυτική Μακεδονία. Και είπαμε ότι να μην πάμε πάλι στην Κοζάνη, να έρθουμε Βερνάκη, Φλώρινα και Καστοριά. Οπότε ένα παιδί από την Καστοριά και μία μαθήτρια από τη Φλώρινα πήραν την υποτροφία. Δεν είναι μόνο από το Κοζάνη, γιατί η ώρα είναι από την Κοζάνη. Αλλά ήμουν δίκαιη όμως. Και επέμενα και εγώ ότι πρέπει να πάμε για Καστοριά και Φλώρινα. But at the same time, as you said, you know, we recognize this is for, you know, I mean, the United States, it's very much in our interest for Greece to emerge from the crisis as a strong and stable country. And we have long ties between Greece and the United States, particularly with a lot of Americans and Greek Americans from Dυτική Macedonia. So it's important for us also to look at the other ways that, you know, so sending students to the United States for a program is one part of the way that we can help the next generation of Greeks to get a good start in life, but also for other opportunities that are there for ties between Greece and the United States in ways that perhaps we can help economically. Αυτό που είπε ο Πρόξενος, τώρα θα το πω λίγο πιο συγκεκριμένα, να προσπαθήσω να τα καλύψω όλα. Είπε βέβαια ότι είναι και προς το ενδιαφέρον και το συμφέρον της Αμερικής να δούμε την Ελλάδα να βγαίνει από την κρίση που έχουμε τώρα και η Ελλάδα να γίνει μια σταθερή χώρα. Δηλαδή αυτό δεν είναι μόνο ευχή, είναι και προς το συμφέρον της Αμερικής να υπάρχει.
Και γι' αυτό και ήταν σημαντικό για μας να αρχίσουμε να ψάχνουμε για μαθητές και να βρίσκουμε μαθητές που μπορούμε να τους βοηθήσουμε σπουδάζοντας στην Αμερική, ώστε η επόμενη γενιά που θα υπάρχει στην Ελλάδα να μπορεί πιο εύκολα να χειριστεί αυτού του είδους τα θέματα, να δει και κάτι διαφορετικό που συμβαίνει και να δώσουμε τις ευκαιρίες σε όσους μαθητές χρειάζεται να το κάνουν αυτό. Yeah, the students also just, again, general economic engagement between the two countries, because it's not just the students. That's part of it. Και βέβαια δεν είναι μόνο οι μαθητές, γιατί υπάρχει πολύ βαθιά σχέση με την Αμερική και την Ελλάδα εδώ και πολλά χρόνια, και οικονομική και γενικά η Δυτική Μακεδονία έχει πάντα πολλές επαφές με την Αμερική. Και έχουμε και πολλούς μετανάστες στην Αμερική. Yes, of course. A lot from Western Macedonia, and a few other places in Greece, but lots from here. Πολλούς το γνωρίζει ο Πρόξενος και από τη Δυτική Μακεδονία και έχει και από όλη την Ελλάδα έχει μετανάστες στην Αμερική, αλλά και από τη Δυτική Μακεδονία. We have close relations with groups here, because as you may know, there is an American Union, Hellenic American Union in Kastoria. I visited for Thanksgiving. They keep a lot of the traditions, they blend the traditions, and that's, of course, one of the great things. I am the product of immigrants myself in the United States. My mother was from Ireland, and my great-grandparents were from Poland, so I am also the product of migration. Το Πρόξενο αυτό που λέει είναι ότι γνωρίζει πολύ ότι τόσο κοντινή σχέση υπάρχει. Δηλαδή, παράδειγμα στην Καστοριά ξέρει πολύ καλά την Ελληνοαμερικανική Ένωση Καστοριάς και μάλιστα επισκέπτεται, τους έχει επισκεφτεί στη διάρκεια του Thanksgiving μιας Αμερικάνικης γιορτής που κάνουν. Ναι, τη γιορτή των ευχαριστειών. Και ο ίδιος βέβαια αυτό που σας ενημερώνει είναι ότι και ο ίδιος είναι ένα προϊόν, κατά κάποιο τρόπο, γενιάς μεταναστών. Γιατί η οικογένεια από τη μεριά του μπαμπά του ήταν από την Πολωνία και από τη μεριά της μαμάς του από την Ιρλανδία. Οπότε και ο ίδιος είναι αυτό που λέτε στην Αμερική, αληθινός Αμερικάνος. Which means a mixture. It's like we refer to, we talk about, I don't know if you say this in Greek, but you talk about dogs who have different breeds, we refer to them as a mutt. So I'm a mutt. Που είναι φτιαγμένα από διαφορετικές ράτσες και δεν έχουμε όνομα εμείς σε αυτό. Τα χωρίζουμε διαφορετικά. Αυτό, στην Αμερική έτσι τους λένε αυτούς, ότι είναι από διαφορετικές χώρες οι γονείς, οι παππούδες, αλλά οι ίδιοι, ας πούμε, έχουν γίνει Αμερικανοί. Αν θα ήθελε να απαντήσει κάποιες ερωτήσεις του δημοσιογράφου κ. Πρόξενου. Sure. Depends what the question is. Κύριε Πρόξενε, μας είπατε ότι η επιθυμία σας είναι να υπάρχει μια σταθερότητα στην Ελλάδα. Στο πλαίσιο αυτό, πώς αξιολογείτε τα γεγονότα στη γειτονική Φύρου με τους Αλβανόφωνους, αν εκτιμάτε ότι αυτά θα επεκταθούν νότια και αν η επίσκεψή σας εδώ έχει κάποια σχέση με τα γεγονότα αυτά. So first of all, if you said that you wanted stability in the country, and this is good. So what is your appraisal of the events that are happening now in Fyrom with the Albanian population? If you think that there is a fear of expanding of those situations to the south from Fyrom, and if your visit here has something to do with the events that are happening in Fyrom. I can start with the first one, the last one first. No, my visit has nothing to do with events in the north. It's all actually about the students who are going to be studying this summer, as this is the time of year when we do this. So that's why we're in Kastoria and here. So it has nothing to do with happening. Ο μόνος λόγος που ήρθαμε στην περιοχή είναι επειδή θέλουμε να δούμε τους δύο μαθητές που θα στείλουμε στην Αμερική από την Καστοριά και από τη Φλώρινα και δεν έχει τίποτα να κάνει απολύτως με αυτό. And I do think, I'm not, my representation here, of course, is in northern Greece, so for me to comment on what the U.S. Embassy will do in Skopje is really for them to speak. But, obviously, we're always hopeful that if there are conflicts such as are occurring right now north of the border, that there will be a peaceful resolution, and we, of course, are in favor of that. Sorry. Αυτό που πρέπει να σας πω είναι ότι ο Πρόξενος είναι σαν εκπρόσωπος στη Βόρεια Ελλάδα και δεν είναι πρέπον για να σχολιάζει το τι συμβαίνει σε άλλες χώρες, και γιατί αυτό ανήκει στη δικαιοδοσία της Αμερικανικής Πρεσβείας που βρίσκεται στα Σκόπια. Παρ' όλα αυτά, αυτό που μπορεί να πει είναι ότι σαφώς όταν υπάρχουν συγκρούσεις, αυτό που επιθυμούμε όλοι είναι να υπάρχει
υπάρχουν ειρηνικές επιλύσεις των συγκρούσεων και αυτό είναι και η επιθυμία που υπάρχει. Αλλά σαν σχολείο μπορεί να κάνει κάτι γιατί δεν έχει στην δικαιοδοσία του. Έχουμε ένα χαρτάκι με τοπικά δώρα της Φλώρινας. Ωραία, του Ιταλιού και κρασί εδώ της περιοχής. Ωραία, ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί μου αρέσει να μαγειρέψω. Επίσης, ένα βιβλίο το οποίο έχει σχέση με τις περιοχές εδώ. Είναι δύο πόλεις, δύο λίμνες, μια ιστορία. Είναι η Πρέσπα, η πόλη είναι η Φλώρινα του μοναστήρι, εδώ Πάρα πολύ ωραία. η Αχρίδα, αναφέρεται δηλαδή η Φλώρινα του μοναστήρι και αναφέρεται στην Αχρίδα. Είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο, έχει πολύ ωραίες εικόνες. Έχει και DVD μέσα. Λέει και ελληνικά και αγγλικά, ωραία. Μπορώ να κάνω πρακτική. Ναι, πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίες φωτογραφίες, πολύ ωραίες εικόνες. Καλό είναι το λίγο να τα εξασκήσει στην καθημερινότητα. Ναι, άσκηση στην καθημερινότητα. Όχι πήγαινε στη Μαρία. Ένα χρόνο μόνο. Στη Μαρία κοντά. Πάρα πολύ ωραία. Μετά τα κινέζικα του πιο δύσκολη γλώσσα. Very nice. Ωραία. Και εγώ να φέρω ένα. Τώρα αυτά είναι για τις κυρίες. Πού περιμένετε. Θα δώσουμε πρώτα αυτό. Πρώτο αυτό. Ωραία. I'm gonna make sure it pops out properly, so I'll let that keep. Make sure it comes out properly. Okay, ωραία. Μετάφραση παρακαλώ. Okay, so αυτό είναι the Great Seal of the United States. Είναι η μεγάλη σταυρό των Ηνωμένων Πολιτειών, ο έτος. And the Secretary of State is the keeper of the Great Seal. Ο Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών ουσιαστικά είναι αυτός που κρατάει τη σφραγίδα στο γραφείο του, είναι ο σφραγιδοκράτορας. And then this, of course, is to make sure that you notice from us here in the consulate in Και Thessaloniki. αυτό είναι για να μην ξεχάσετε ότι αυτό είναι από το Αμερικανικό που ξέρετε στη Θεσσαλονίκη, στην ελληνική και την αμερικανική σημαία και γράφει αμερικανικό προξενείο. Ευχαριστώ πολύ. Και θέλουμε να σας δώσουμε Okay, a little bit more. ένα μικρό βιβλιαράκι. And this is one of our new logos where we have the American and the Greek flags from the U.S. mission, from the embassy and the consulate. And of course, because everyone can always use a little pen like that as well. But more importantly, this is a really wonderful book on the history of art in the United States. Μάλιστα. Είναι το βιβλίο για την ιστορία Και της τους τέχνης. τέχνης. So very, very nice. Lots to see there as well. Είναι πολύ ωραίο να το έχετε αυτό στο γραφείο σας. There's a broad range to cover there as well. Καλύπτει μια μεγάλη γραμμή τεχνών, ναι, και πολλά πράγματα στην Αμερική και το πώς εξελίχθηκαν πολλά πράγματα στην Αμερική στην τέχνη. Και επειδή είμαι αρχιτέκτονας, μας δεν έχω διαβάσει την τέχνη της Αμερικής. Because he's an architect, he has read some. Excellent. That's right. You are an architect. Exactly. You used to do in Italy, right? Yes. All right. So you know lots about art, I'm guessing. Much exposure, so. All right. Και έχετε διαβάσει. Έχω διαβάσει όλη την ιστορία, γενικά την ιστορία της τέχνης, αλλά λίγο πράγματα για την Αμερική. Όλοι ασχοληθήκαν με τις τέχνες στην Ιταλία. They have a lot. It's Italy. Excellent. Όλα αυτά που υπάρχουν στην Φλωρεντία, στη Ρώμη. Πολύ ωραία. Λοιπόν, για τα σχέσεις και πάμε η Μαρία και η Πρόξενου. Και μετά, έλα κύριε Πρόξενε. Πάντα επιτυχίες. Εκ μέρους μας Διευθυντής Τερβάτης, συγχαρητήρια για το επίπεδό σας και όλα στη συνέντευξη. Προφανώς είστε πολύ καλοί αγγλόφωνοι. So you're a little bit nervous, I can imagine. This is a lot of attention. Yeah, I'm not used to it. So It's okay. It's a bit awkward for me. It's a little awkward for me sometimes too, so don't worry about it. It's normal. It's normal. But of course, for you, it was a little bit of a surprise because we thought, oh, we didn't get the extra spot, and then fortunately we were able to give you good news, which we're very, very happy about. We had a really tough time deciding. There were so many good qualified candidates, and of course, you were one of, we have 50 people apply for this program, so
You and your parents and your brother, I guess, should be very proud because you have obviously established a great set of accomplishments, and we're very excited for you to go. Ναι, ναι, να ακούσουμε και... Αυτό που λέει είναι ότι συγχαρητήρια βέβαια στην αγάπη για την μεγάλη της επιτυχία. Είχαμε περισσότερους από 50 υποψηφίους για τους δύο νομούς, Καστοριάν, Φλώρινα. Καστοριάν, Φλώρινα και Γρεβενά. I'm wrong, I didn't give the high enough number. Και ζήτησε συγχαρητήρια για τη μεγάλη της επιτυχία. Θα πρέπει και οι γονείς της και η ίδια βέβαια περισσότερο από όλα και ο αδερφός της, αλλά η ίδια πιο πολύ να είναι περήφανη για την επιτυχία της. Ήταν πολύ ανταγωνιστικό το πρόγραμμα και μάλιστα μέχρι τελευταία στιγμή δεν ξέραμε αν θα πάρουμε τη θέση τη δεύτερη για την Ελλάδα και καταφέραμε και την πήραμε και θα πάει η αγάπη από τη Φλώρινα. Yeah, of course I want to thank you for the great opportunity, and I'm so honored that I was chosen in order to represent Greece in this amazing program, so thank you. We have every faith that you will be a great example for Greece and for Western Macedonia. Yes, I hope that I will measure up to Και η αγάπη βέβαια expectations. ευχαριστεί για την ευκαιρία που της δίνεται και ότι θα κάνει το παν, θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν να εκπροσωπήσει την Ελλάδα επάξια στο πρόγραμμα. Το Πρόξενου σας απάντησε ότι είμαστε σίγουροι, έχουμε όλη την πίστη που χρειάζεται, ότι θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα πάρα πολύ καλά. You're going to be going to a university. One of my very, very best friends went to Wake Forest University. It's a wonderful school, and you're going to have a fantastic experience. Yeah, I searched it on the internet and I saw it is great. It's a great place. I'm sure that I'm going to love it. I think you will too. I don't doubt it. I don't doubt it at all. I believe you will. Η αγάπη αυτό που λέει, ο Πρόξενος είπε ότι θα πάει στο πανεπιστήμιο που λέγεται Wake Forest, το οποίο είναι στην Βόρεια Καρολίνα. Και είπε ο Πρόξενος ότι ένας πολύ καλός του φίλος τελείωσε από αυτό το πανεπιστήμιο, οπότε το γνωρίζει και είναι ένα από τα πολύ καλά πανεπιστήμια. Και η αγάπη βέβαια, η οποία ήδη το έχει ψάξει στο ίντερνετ, είπε ότι είναι ενθουσιασμένη που θα πάει και της άρεσε πάρα πολύ. The one thing I'll warn you now, North Carolina in the summer is very hot and very humid. Okay. It's not like the beautiful mountains of Florida. Την προειδοποιώ ότι στη Βόρεια Καρολίνα το καλοκαίρι έχει πάρα πολύ ζέστη και πολύ υγρασία. And lots of mosquitoes. So, come prepared. Okay, then you're ready. But you will enjoy it. You will really enjoy it. It's been a good experience. And as you may know, there will be 35 other students from Europe and 10 from America. So you'll have 45 of you. That's sort of a big family. Yeah, I think it will be a once-in-a-lifetime experience. Hopefully the first of many. Yeah, I hope so. And I'm really excited for going there. Great, I'm looking great, forward to great. summer. We're excited for you to go. Κύριε Δήμαρχε, 35 παιδιά στο πρόγραμμα από όλη την Ευρώπη και 10 παιδιά θα είναι από την Αμερική που θα είναι όλοι μαζί και η αγάπη ανυπομονεί πραγματικά και χαιρόμαστε και εμείς πάρα πολύ για αυτή. And of course you do have a responsibility because you get to act as an NEQ πρέσβης. Βέβαια έχει μεγάλη ευθύνη διότι θα εκπροσωπεί την Ελλάδα εκεί πέρα. I'm ready to represent Greece in this program and I will do my best. We think you are, that's why you're going. Excellent, excellent. We have to thank you too if the permission to express as representative of the secondary education here in Fluorina. And we're so proud that now I can realize that I have a great student who speaks very nice, like an expert in English. English is excellent. I used to teach English, so. I say, how come she done to speak so nice English? Η κυρία Τζόσης λέει το ίδιο, ότι για την ευκαιρία που αλλά υπάρχει και πάρα πολύ που βλέπει την αγάπη. Υπάρχει ένα βίντεο εδώ που είναι σε αυτή την ηλικία και μιλάει τόσο πάρα πολύ καλά αγγλικά, τόσο τέλεια αγγλικά. Και χαίρεται και όχι Those Michigan exams. There was an option to go to Indiana State probably. It was Yeah, the Castoria is going to go to Purdue in Indiana. One goes to each. We have two that run together, and one's in Purdue and one is in Wake Forest. They're both excellent, and they're similar programs. It's just in order to bring 90 students, we need to do them in two places. παρόμοια προγράμματα και είναι και τα δύο εξίσου καλά.